Τελεσφορήσα στο λόγο σου, Κύριε, και χελέψα στη γη παντοδαχών σε πίν, καρπούσεις απόλαυσιν και τροφήν ημετέρα, ότι σπέρμας ήκους της πέδας και δανειήλ των εν Βαβυλώνια προδιέτων λαβωτέρους αναδείξας. Αυτός Πανάγαθε βασιλέα και τα σπέρματα τα αυτά συν της διαφόρης καρπής ευλόγησον και τους εξ αυτών μετελαμβάνοντας πιστούς ζούνους σου αγίασον, ότι δόξασιν και εις τιμήν και μνήμη του εν Αγίης Πατρός ημών Σπυρίδωνος, Επισκόπου τριμηθούντος του Θαυματουργού, ταύτα προετέθησαν παρά των σονδούλων και εις μνημόσυνον των εν ευσεβήτη πίστη τελειοθέντων, παράσχουδε αγαθέ της τεύπρεπισασι ταύτα και της τη μνήμην επιτελούσι, πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και των Ιωνίων σου αγαθών την απόλαυση, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, του εν Αγίης Πατρός ημών Σπυρίδωνος, Επισκόπου τριμηθούντος του Θαυματουργού, που και τη μνήμην επιτελούμε, και πάντων σου των Αγίων, ότι σοι ο ευλογών και αγιάζοντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπομε, σοι του ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζώπιο σου πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθούμε. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών πεντακισχυνίους άντρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν της οίκης των εορταζόντων, εν την πόλη και νορία ταύτη, και εν το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς ζούλους σου αγίασον. Ότι σοι ο ευλογών και αγιάζοντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομε, συν του ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωπιό σου πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλουσιετό και σαν και πίναξαν, οι δεξινούντες στον Κύριο, που και να προθήσονται παντός αγαθού. Πλουσιετό και σαν και πίναξαν, οι δεξινούντες στον Κύριο, που και να προθήσονται παντός αγαθού. Σαν και πίνασαν, οι δεξινούς